Γίνεται γνωστό στο Σώμα ότι από τα άνω δυτικά θεωρία παρακολουθούν τις συνεδρίες που ξαναγήθηκαν στην έκθεση της αίθουσας Ελευθερίου Βενιζέλου και ενημερώθηκαν για την ιστορία του κτηρίου και τον τρόπο οργάνωσης και λειτουργίας της Βουλής 44 μαθητές και μαθήτριες και 3 εκπαιδευτικοί από το Δημοτικό Σχολείο Βραχατίου Κορινθίας. Η Βουλή τους καλωσορίζει. Παρακαλείται τώρα ο κύριος Πάνος Καμένος, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στη Β' Αθηνών, να προσέλθει στο βήμα. Ορίστε κύριε Καμένο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα 3 του μηνός συζητούμε για την ψήφο εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση σε μία αίθουσα στην οποία παρευρίσκονται 7 βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος και ένας υφυπουργός. Συζητούμε για μία χώρα για την οποία τα πρωτοσέλιδα της Ευρώπης και των ΗΠΑ έχουν αφιερώσει το σύνολο σχεδόν του ημερήσιου τύπου. Συζητούμε σε μία χώρα η οποία αποτελεί τον πυροκροτητή στην οικονομία της Ευρώπης και στη διεθνή οικονομία. Και εμείς είμαστε εδώ μόνο αυτοί που βλέπετε. Αυτό αποτελεί κατάντημα και για την πολιτική αλλά και για την εικόνα την οποία δίνουμε προς τα έξω. Συζητούμε για την ψήφο εμπιστοσύνη σε μια κυβέρνηση την οποία στις 4:30 ώρα το πρωί την αμφισβήτησε ο ίδιος ο αντιπρόεδρος της κυβερνήσεως. Από τις 6:30 ώρα παρακολουθώ την τηλεόραση, τα ιδιωτικά και το κρατικό κανάλι. Παρελάβουν συνάδελφοι βουλευτές, υπουργοί εν ενεργεία, οι οποίοι βιάζονται να δηλώσουν ότι δεν συμφωνούν με τον πρόεδρο της κυβερνήσεως που ζητά την ψήφο εμπιστοσύνης από τη Βουλή των Ελλήνων την Παρασκευή το βράδυ. Τι συζητούμε κυρίες και κύριοι συνάδελφοι? Για ποιο λόγο κουβεντιάζουμε? Δεν αντιλαμβάνομαι για ποιο λόγο ήδη δεν έχει σταματήσει αυτή η συζήτηση η οποία ουσιαστικά εξευτελίζει τον πολιτικό κόσμο της χώρας. Τι θα ψηφίσουμε? Θα ψηφίσουμε με ψήφο εμπιστοσύνη την Παρασκευή το βράδυ για μια κυβέρνηση που δεν την εμπιστεύεται ο αντιπρόεδρος της? Η πλειοψηφία του Υπουργικού του Συμβουλίου που προτείνεται από τους βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος κυβέρνηση Εθνικής Συνεννόησης. Και ποια είναι η κυβέρνηση Εθνικής Συνεννόησης? Εγώ επειδή σε αυτή την αίθουσα 19 χρόνια έμαθα να τα λέω τα σίκα σίκα και τις φυσικά θα σας το πω. Ήδη επεξεργάζει τη γερμανική πλευρά το να δημιουργηθεί κυβέρνηση Εθνικής Συνεννόησης υπό την Κωνσταντίνο Σιμίτη. Και μάλιστα ασκούνται και πιέσεις, μοιράζοντας και υπουργεία αριστερά-δεξιά. Αυτή είναι η κυβέρνηση Εθνικής Συνεννόησης. Να συνεννοηθούμε τι? Να συνεννοηθούμε εκεί που συμφωνούμε, ναι. Να συνεννοηθούμε το να μην παραδώσουμε τη χώρα, ναι. Να συνεννοηθούμε στο να διεξαχθεί ένα δημοψήφισμα το οποίο δεν έχει ούτε το ίδιο το κυβερνών κόμμα. Και δημοψήφισμα με ποιο ερώτημα? Το ερώτημα που επιβάλλει η κυρία Μέρκελ? Το ερώτημα το οποίο μετατρέπει ο Πρωθυπουργός κατά τη διάρκεια του εξηγείου του στο φεστιβάλ των Κανών, γιατί περί φεστιβάλ πρόκειται? Ένα ερώτημα το οποίο τι λέει? Ναι ή όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Για ποια Ευρωπαϊκή Ένωση μιλούμε? Ο Προεδρεύων σήμερα στη Βουλή, ο Βύρον Πολύδωρας, ο αντιπρόεδρος της Βουλής, είχε γράψει ένα βιβλίο. Κύριε Πρόεδρε, όταν ήμουν σε ηλικία 15 χρονών, δεν θέλω να αναφερθώ σε ηλικίες και δεν σας προσβάλλω έτσι. Με τιμάτε κύριε Καμένο. Με θαυμασμό και ενθουσιασμό τότε, σε ηλικία 15 χρονών, το διάβασα. Και αναφέρεται στα ιδεολογικά μας χαρακόμματα. Και αναφέρεται στην προσπάθεια τότε της Νέας Δημοκρατίας για είσοδο της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία ήταν η Ευρώπη των εταίρων, η Ευρώπη των συνεταίρων, η Ευρώπη της ασφάλειας. Για αυτήν την Ευρώπη συζητούμε και ζητάμε τη γνώμη του ελληνικού λαού? Βεβαίως και όχι. Διότι η συντριπτική πλειοψηφία πιστεύει σε αυτή την Ευρώπη. Αλλά αυτή την Ευρώπη σήμερα εκπροσωπεί η Τρόικα εδώ. Εάν η Ευρώπη των συνεταίρων ήταν Ευρώπη των εταίρων, θα χρειαζόταν να βάλουμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για να μας κουνά το δάχτυλο από τις Ηνωμένες Πολιτείες επιβάλλοντας μέτρα που έχουν ουσιαστικά οδηγήσει στην απόγνωση στον ελληνικό λαό. Δεν είναι αυτή η Ευρώπη για την οποία πιθανώς ερωτώμαθα. Είναι η Ευρώπη αυτή όπου το επιτόκιο είναι 1%. Και αν υπολογίσει κανείς το πόσο θα χρώσταγε η Ελλάδα, αν το Euribor ήταν ο τόκος, ο νόμιμος τόκος, θα λέμε ότι το χρέος της Ελλάδας είναι 110 δισεκατομμύρια και όχι 370.
Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εχθές επέχθη ένα σύριαλ. Στο Φεστιβάλ των Κανών διαγωνίστηκαν οι εξής ταινίες. Η πρώτη είναι τίτλος δικό μου, ο μπρόκερ των διεθνών τοκογλύφων, δηλαδή ο σημερινός Πρωθυπουργός, ο οποίος αρνείται να απαντήσει στη Βουλή από το Μάιο του 2011 ποιος αγόρασε, ποιος κατέχει τα ασφάλιστρα κινδύνου του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου. Ποιοι κερδίζουν 27 δισεκατομμύρια ευρώ. Αρνείται να απαντήσει με την κοινοβουλευτική διαδικασία. Αρνείται να το προσδιορίσει για συζήτηση στο Κοινοβούλιο. Την ώρα που ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Δημοκρατίας, ο γραμματέας κοινοβουλευτικής ομάδας, ο κ. Στασούλας, για να μην υπάρχουν και παρεξηγήσεις, έχει στείλει επιστολή και ζητά να προταχθεί η επερώτηση που υπογράφει και το Λάος και ο κύριος Δημαράς. Και η ερώτηση είναι γιατί δεν την προσδιορίζετε. Εάν θέλουμε να μιλάμε για έντιμες και καθαρές λύσεις, γιατί δεν μας λένε ποιοι ποντάραν στη χρεοκοπία της χώρας. Ο κύριος Τσίπρας στον τίτλο του έργου έβαλε ο ντίλερ των διεθνών κερδοσκόπων. Γιατί πράγματι ως ντίλερ λειτουργεί αυτός ο πρωθυπουργός που ζητά την ψήφο εμπιστοσύνης, όταν στο Μέγαρο Μαξίμου υπογράφει ο Εμμύρης του Κατάρ την πώληση των χρυσορυχείων της Χαλκιδικής που αγοράστηκαν 11 εκατομμύρια ευρώ, πολλούνται 2 δισεκατομμύρια και τα αποθέματα τα οποία υπολογίζουν επίσημα η εταιρεία είναι 22 δισεκατομμύρια. Και βλέπουμε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι ουσιαστικά, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, έχουμε αφαιθεί στα χέρια, στα σαγόνια του Σόρος. Θα σας θυμίσω μόνο το εξής. Δήλωση προχθές το βράδυ του διεθνού τοκογλύφου και κερδοσκόπου Τζορτζ Σόρος, που τον είχε εδώ ο Πρωθυπουργός μέσα στο μέγαρο της Βουλής για να συνομιλήσει πριν πουλήσει το CDS του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου. Είπε, θεωρώ ότι η συμφωνία της 27ης Οκτωβρίου δεν μπορεί να αντέξει πάνω από 3 μήνες. Θα αντέξει από 1 μέρα έως 3 μήνες. Το δηλώνει ο Σόρος το βράδυ. Την επόμενη μέρα ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος θα κάνει τούμπα και μιλά για δημοψήφισμα. Κλειστές οι αγορές της Ευρώπης. Πέφτει 6% η Γαλλία. Βουλιάζουν οι γαλλικές μετοχές. Πέφτει ο δείκτης στην Αγγλία, ο δείκτης στη Γερμανία, ο δείκτης DAX. Βουλιάζει η Ασία, βουλιάζει η Αμερική. Κερδίζουν οι κερδοσκόποι. Βγαίνει το ευρώ και διακυμαίνεται μέχρι 1,43 και 1,37. Και ξέρετε γιατί. Καταθέτω στη Βουλή, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μία ακόμη σύμβαση για να μελετήσετε. Και καταλήγω. Τη σύμβαση της τράπεζας Δέξια, αυτή που φαλήρισε, η οποία παίζει 10 δισεκατομμύρια ευρώ στη διακύμανση ευρώ δανεικής κορώνας και η οποία υπογράφεται ότι μανατζάρεται από την εταιρεία Unigestion στην οποία δουλεύει ο αδερφός του Πρωθυπουργού. Καταθέτω στη Βουλή ένα ακόμα συμβόλαιο διακύμανσης του ευρώ. Αυτοί που ξέρανε κερδίζουνε και αν νομίζουνε ότι θα κερδοσκοπήσουν εις βάρος των Ελλήνων κάνουν μεγάλο λάθος. Σας καλώ να στρατευτούμε για να ενωθούμε, για να σώσουμε την πατρίδα μας και όχι να την καθυποτάξουμε στους διεθνείς κοντογλύφους και στα ελληνικά ενεργούμενά τους. Στους Έλληνες δηλαδή δοσύλλογους οι οποίοι ευρισκόμενοι μπροστά στα φώτα των καμερών προσπαθούν να παίξουν το παιχνίδι κάποιων που θέλουν να υποδουλώσουν τη δημοκρατία στην πατρίδα μας αλλά και τους πολίτες στις δημοκρατίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ευχαριστώ κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ευχαριστούμε τον κύριο Καμένο και ιδιαίτερες ευχαριστίες από μένα για την προσωπική αναφορά και ως προς το σώμα και για το πώς παρακολούθησα την αγόρευση του κυρίου Καμένου. Μια παρατήρηση. Είναι άξιος αυτές τις ώρες, άξιος σεβασμού και ο συναισθηματισμός και ο αυθορμητισμός του Πάνου Καμένου. Ορίστε κύριε Υπουργέ. Κύριε Πρόεδρε, επειδή δεν αντελήφθη την τοποθέτηση του κυρίου Καμένου, δεν αντελήφθη την αναφορά του περί των συλλόγων. Θα ήθελα πάρα πολύ να διευκρινίσει τι εννοεί. Όχι τώρα. Ας γίνει μελέτη των πρακτικών. Δεν χρειάζεται.
Ορίστε, και όχι μόνο επί προσωπικού, αλλά και για την ενότητα του λόγου. Σας ζήτησε ή σας προκάλεσε ο Υπουργός για κάποια αναφορά. Εν συντομία, πέστε μας σε τι αναφέρεστε. Χωρίς να θεωρηθώ συνεργάτης του κυρίου Ραγκούση ή φίλος του κυρίου Ραγκούση που απαντώ σε αυτά που του είπε ο κύριος Κρήτης προχθές στο Υπουργικό Συμβούλιο, θα ήθελα να πω ότι όποιος συνεργάζεται με ξένο εισβολέα, ο οποίος καταλύει το Σύνταγμα, έχει τον τίτλο του δοσύλλογου. Μακάρι να μην είναι Έλληνες πολιτικοί οι οποίοι θα φέρουν αυτόν τον τίτλο. Φοβούμαι όμως ότι κάποιοι οι οποίοι παίζουν τέτοιου είδους παιχνίδια, ακολουθώντας διαταγές ξένων συμφερόντων κατά παράβαση του Συντάγματος, ως δοσύλλογοι χαρακτηρίζονται, κύριε Υπουργέ. Παρακαλώ. Είναι ο όρος in extremis. Παρακαλώ. Κύριοι συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ, παρακαλώ. Είναι ο όρος in extremis ούτως ή άλλως, ο οποίος θέτει μια σειρά προϋποθέσεων για την επαλήθευσή του. Συνεχίζουμε. Παρακαλείται ο κύριος Παναγιώτης Ρήγας. Δεν είναι. Καλά, προχωρούμε στο... Καλείται ο κύριος Μιχαήλ Μπεκύρης. Δεν είναι. Παρακαλείται ο κύριος Δημήτριος Παπουτσής. Με συγχωρείτε κύριε Παπουτσί. Ο κύριος Μιχαήλ Μπεκύρης, βουλευτής Νέας